Κώστα, θα μου πεις, τα κάλατα που είπαμε τώρα είναι τα κάλατα των Χριστουγέννων. Είναι τα κάλατα των Χριστουγέννων, είδαμε. Και στο σημείο αυτό θα αφήσω να μιλήσουμε με μουσική και χορό. Μου είπαν εδώ, όσο θα περνάνε τα παιδιά του χορευτικού πίσω από μένα για να πάρουν θέση, εγώ θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ για άλλη μια φορά και τους συνεργάτες μου που δούλεψαν σήμερα χρονιάρα μέρα και τους συνεργάτες μου που ήταν και πίσω από τις κάμερες κυρίως, αλλά και αυτούς που ήταν εδώ κοντά μας. Να ευχαριστήσω πάρα πολύ την αδελφότητα Ποντίων και Μικρασιατών Υπήρου, όλα τα παιδιά, κορίτσια, αγόρια που χορέψαν και κυρίως τα δύο παιδιά που ήρθανε από την Κοζάνη, ειδικά για να βρίσκονται εδώ σήμερα κοντά μας. Και μιλάω για τον λιρατζή μας, τον Τάσο τον Ματσαρίδη και τον Άγγελο τον Λαφαζανίδη στο Νταουλί. Τα είπα σωστά τα ονόματα αυτή τη φορά, έτσι, δεν σας μπέρδεψα. Λοιπόν, γυναικείος χορός, ξεκινάμε. Κώστα, μετά έχουμε να δούμε και τον αντρικό. Τον πυρήχιο χορό, όπως είπαμε, χορός Σέρα. Και μετά είπαμε ότι θα χορέψουμε όλοι μαζί. Ετοιμαστείτε, βγάλτε μικρόφωνα, να σηκωθούμε όλοι. Και να ευχαριστήσουμε φυσικά και όλους τους φίλους που μας κρατήσανε συντροφιά και από το σπίτι τους εμάς. Και θα έχουμε ξανά συνάντηση μαζί σας, με μαγειρική αυτή τη φορά από την περιοχή του Πόντου και όσο πιθανόν δεν προλάβαμε να πούμε σήμερα. Και να πούμε και λίγο πιο ιστορικά στοιχεία, πιο στοιχεία της ιστορίας μας, γιατί εντάξει σήμερα είναι και λόγω της ημέρας, δεν χρειάζεται να είναι τόσο θλιβερά. Θα τα πούμε όλα αυτά. Εγώ να σας ευχαριστήσω όλους για άλλη μια φορά. Να πούμε χρόνια πολλά σε όλους όσους γιορτάζουν σήμερα. Και πλέον μουσική και χορός από τον Πόντο και με αυτό θα αποχαιρετήσουμε τους φίλους μας που ήταν μαζί μας μέχρι τώρα από το σπίτι τους.
Thank you.